Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σχάρες. Μαζέψτε την παρέα σας. Ελληνικό παραδοσιακό σουβλάκι για σήμερα. Και είμαστε η αδερφή Μαλιώρα. Είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές αλλά και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Ακολουθήστε μας πατώντας εγγραφή και κάντε κλικ στο καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε μας βίντεο. Ελάτε και στην ομάδα του Facebook του Grill Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψίστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Συνεργάτης και φίλος, ο Γιώργος Καραγιάννης. Γεια σας και από μένα, καλοί μου φίλοι και φίλες. Μαζί με τις συνταγές μου σας στέλνω και την αγάπη μου εδώ από το φιλόξενο χώρο του Brothers στον Κορυδαλό και να ευχηθώ σε όλους σας καλά σας ψησίματα. Καλά μας ψησίματα. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Δική του λοιπόν αυτή η υπέροχη συνταγή για ελληνικό παραδοσιακό σουβλάκι πέρα από το κλασικό. Πάμε να τα δούμε βήμα-βήμα. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Ελληνικό παραδοσιακό σουβλάκι για σήμερα. Σε παλιότερο βίντεο σας είχαμε δείξει την πολύ κλασική εκδοχή για το ελληνικό παραδοσιακό σουβλάκι και θα το δείτε στο παραπάνω link. Σήμερα με τη βοήθεια του Γιώργου θα πάμε λίγο παραπέρα. Θα δώσουμε άρωμα και γεύση σε αυτό το σουβλάκι. Θυμάμαι πιτσιρικάς, μας δίναν χαρτζηλίκι για 2 σουβλάκια, μικρούλια, με λίγο ψωμάκι στη λαδόκολα, στο τέλος έγλυφα και τη λαδόκολα. Και τόσο έφτανε. Δεν ξέρω πόσα έτρωγες, ήταν κι άλλες εποχές βέβαια τότε. Ναι. Εγώ πάντως έτρωγα 3 σουβλάκια. Τώρα που μεγάλωσα από 4-5. Και να μην κάνω 2. Έχουμε μπόλικο. Εντάξει είμαστε. Έχουμε μπόλικο. Αλλά θέλει διαδικασία όμως για να δείξουμε ένα απλό μαρινάρισμα. Εντάξει, εγώ πάω να τσιπουράκι να ετοιμάσω. Ναι. Εγώ θα σας δείξω και θα σας πω για το κρέας, για το πώς θα το αλατίσουμε και θα το αρωματίσουμε αυτό το ελληνικό παραδοσιακό σουβλάκι. Είναι μια διαδικασία που αξίζει τον κόπο να τη δείτε βήμα-βήμα. Λοιπόν, σήμερα, βάσει των ειδοποιών του Γιώργου, θα σας δείξουμε έναν άλλο τρόπο για να το καρικεύσετε και να το αλατίσετε. Έχει σημασία τα πάντα να γίνουν με λεπτομέρεια και με ακρίβεια. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από τα πολύ λίγα μπαχαρικά. Για 2 κιλά κρέας θα βάλουμε 2 γραμμάρια πιπέρι μαύρο και ένα κουταλάκι του γλυκού γεμάτο θρούμπι. Θα τα χτυπήσουμε στο γουδί για να θρηματιστεί κυρίως το πιπέρι, να γίνει σκόνη, αλλά και να βγάλει όλο το άρωμά του θρούμπι. Αφού θρηματιστούν καλά και βγάλει το θρούμπι όλο το άρωμα, θα προσθέσουμε για 2 κιλά κρέας χοιρινό 24 γραμμάρια αλάτι. Καλό θαλασσινό αλάτι. Αλλά και 3 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Όχι άλλη ζάχαρη, άχνη. Τα χτυπάμε και αυτά μέσα στο κουδί, κυρίως για να θρηματιστεί το αλάτι και θα σας δείξουμε στη συνέχεια πώς θα τα χρησιμοποιήσετε. Λοιπόν, τα μπαχαρικά μας είναι έτοιμα και δείτε τώρα τι θα κάνουμε. Για 2 κιλά κρέας θα βάλετε μέσα σε ένα ποτήρι 150 ml νερό. Μέσα στο νερό θα ρίξετε το αλάτι με τα μπαχαρικά. Με ένα κουταλάκι ανακατέψτε καλά, κυρίως για να λιώσει το αλάτι και η ζάχαρη. Το ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά γιατί πρέπει να λιώσει το αλάτι. Μετά από αρκετό ανακάτεμα
Και αφού έλυσε το αλάτι, είμαστε έτοιμοι να το χρησιμοποιήσουμε. Πριν όμως το χρησιμοποιήσω, θα σας πω 2 λέξεις για το κρέας. Επιλέξαμε κομμάτια κρέατος από την περιοχή της Νεφραμιάς. Μετά το μπριζολάκι που έχει, μετά το μάτι της μπριζόλας και πριν την κοιλιά. Ένα στενόμακρο κομμάτι, το οποίο είναι εξαιρετικό, έχει λιπάκι αρκετό, είναι μαλακό και το κόψαμε σε κομμάτια τόσο μικρά, όπως τα βλέπετε εδώ. Και τώρα πάμε να το καρικεύσουμε. Προσθέτουμε αυτό το υλικό βλέπετε έχει λιώσει καλά και το αλάτι και η ζάχαρη και ανακατεύουμε καλά. Κάντε μασάζ, ζυμώστε το κρέας καλά. Θέλουμε να απορροφηθεί όλο αυτό το υγρό και να τραβήξει και το αλάτι μέσα. Είναι αρωματισμένο διακριτικά. Το πιπέρι δεν είναι πολύ, είναι λίγο γιατί δεν θέλουμε την έντονη μυρωδιά του, ούτε και το θρούμπι. Δεν βάλαμε ρίγανη γιατί η ρίγανη μπορεί να πικρίσει αν είναι πολύ δυνατή ή αν ξεφύγει λιγάκι. Βλέπετε ότι σιγά σιγά τα υγρά έχουν απορροφηθεί. Θα το αφήσουμε εδώ στο νερό με το αλάτι και τα μυρωδικά για τουλάχιστον 2 ώρες. Θα μπορούσατε να το αφήσετε και μέχρι την επόμενη μέρα. Ακόμα καλύτερα. Εμείς θα το αφήσουμε 1-2 ώρες και θα σας δείξουμε τι άλλο θα κάνουμε κατά το ψήσιμο και πώς θα το ψήσουμε. Και στο τέλος βέβαια θα το σερβίρουμε με 2 διαφορετικούς τρόπους και οι 2 κλασικοί και παραδοσιακοί για μας. Έτοιμα τα τσίπουρα αδερφέ? Τόση ώρα πρέπει να είσαι και εγώ τελείωσα. Λοιπόν, έχουμε και αυτό εδώ το μπαχαρικό, το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε κατά το ψήσιμο. Θα πούμε τότε γι' αυτό. Λοιπόν, συμμαζεύω. Λοιπόν, στα γαβράκος, όλα τα καλά. Λοιπόν, γεια μας. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλη. Στην υγεία σας, παιδιά. Βάλσαμο. Σε λίγο η συνέχεια. Ανάβουμε τα κάρβουνα με προσανάματα που βάζουμε στην κορυφή, γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω, εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Τώρα ήρθε η ώρα να σουβλήσουμε το κρέας και να κάνουμε το σουβλάκι. Θα χρησιμοποιήσουμε μικρό καλαμάκι, το κλασικό. Και κοιτάζουμε πρώτα να σουβλήσουμε ένα κομμάτι το οποίο θα έχει λίπος και θα το βάλουμε άκρη-άκρη. Προσοχή να μην καρφωθείτε γιατί κάνουν άγριο κάρφωμα. Θα κάνουμε μικρό σουβλάκι όπως παλιά. Κοιτάζουμε να κάνουμε ομοιόμορφο σούβλισμα, τα κομμάτια δηλαδή να είναι και ομοιόμορφο μεταξύ τους, αλλά και να κάνουμε καλή κατανομή στο λίπος. Θέλει λίπος το σουβλάκι, το χοιρινό. Εκεί είναι και όλη η γλύκα. Και θα τελειώσουμε με ένα κομμάτι που θα έχει πάλι λίπος. Αυτό. Αυτό είναι το σουβλάκι μας. Ωραιότατο, μικρό, χειροποίητο και με ιδιαίτερη γεύση. Κατά τον ίδιο τρόπο θα σουβλήσουμε και τα υπόλοιπα. Ξεκινάμε το ψήσιμο και δώστε βάση στον τρόπο που θα τα ψήσουμε. Καταρχήν πρέπει να τα βάλουμε πολύ κοντά το ένα με το άλλο. Κολλητά, να μην έχουν κενό. Έτσι. Το μόνο που κάνετε, ανασηκώστε αν θέλετε λίγο για να μην κολλήσουνε. Μπορείτε να τα παραμερίζετε λιγάκι αν θέλετε, αλλά δεν θα τα γυρίσουμε ακόμα. Είναι σημαντικό να είναι το ένα δίπλα στο άλλο, γιατί έτσι θα γίνουν πιο ζουμερά. Μας πήραν τα ντουμάνια και θα βάλουμε και τον απορροφητήρα.
Τώρα το πρώτο γύρισμα θα το κάνουμε από την απέναντι μεριά. Έτσι. Όχι έτσι, έτσι, απέναντι. Και θα σας δείξουμε τι θα κάνουμε τώρα στο πρώτο γύρισμα αυτό. Για αυτό το συγκεκριμένο σουβλάκι. Σε αυτό το πρώτο γύρισμα θα ρίξουμε λίγο πάπρικα καπνιστή. Αυτό είναι μια λεπτομέρεια που θα μας δώσει έξτρα γεύση. Πάπρικα καπνιστή στο πρώτο γύρισμα. Τώρα, το επόμενο γύρισμα θα γίνει κατά αυτόν τον τρόπο, στο τέταρτο. Βλέπετε, όχι από την απέναντι, έτσι. Αυτό. Και πάλι το ένα δίπλα στο άλλο στριμωχτά. Έτσι ψήνεται σωστά το σουβλάκι. Ρε ντουμάνια. Και τώρα θα τα γυρίσουμε από την απέναντι πλευρά. Αρχίζουν ήδη και παίρνουν χρώμα. Και ήρθε η ώρα να ρίξουμε και από αυτή την πλευρά πάπρικα. Ήδη έχουν πάρει χρώμα. Πρέπει να προσέξετε το χρόνο που θα τα βγάλετε για να μην στεγνώσουν. Και πάμε για το τελευταίο γύρισμα. Γυρίζουμε πάλι στο τέταρτο. Όχι από την απέναντι. Προσπαθούμε να σας το δείξουμε όσο το δυνατόν καλύτερα. Είναι σημαντικό να είναι το ένα δίπλα στο άλλο. Έτσι δεν θα στεγνώσουν. Μπορείτε ακόμα μία φορά να βάλετε πάπρικα. Καλό είναι να πάει μία φορά στην κάθε πλευρά. Πάμε για ακόμα ένα γύρισμα από την απέναντι πλευρά αυτή τη φορά. Και κολλητά το ένα με το άλλο. Γυρίζουμε και στριμώχνουμε στη δίπλα σειρά. Έτσι ακριβώς, όπως τα γυρίζει εδώ ο Ανδρέας. Θέλει κόπο το ελληνικό παραδοσιακό σουβλάκι, αλλά είναι μαγικό στη γεύση. Εδώ που έχουμε πιο δυνατή φωτιά, προπορεύονται, θα βγουν πρώτα. Ένα γυρισματάκι γρήγορα ακόμα και είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Τώρα ελέγχετε ποια πλευρά δεν έχει πάρει καλό χρωματάκι και γυρίζετε ανάλογα. Είναι το τελικό φινίρισμα που θα λέγαμε. Εδώ, αυτό, έχει γύρισμα. Και αυτό. Και αυτό. Συνεχίστε έτσι, είναι καλοψημένα, σε αυτό το στάδιο είναι κατάλληλα για να βγούνε. Αρχίζουν να βγαίνουν ένα-ένα, τα κουμπάμε πάνω στο μπάγκο μας, τα αφήνουμε να έρθουν στη θερμοκρασία που πρέπει, ώσπου να ψήσουμε και μερικές πίτες. Βάλαμε να ψηθεί και γρητούλα. Τα σουβλάκια μας έχουν γίνει. Προσοχή στην πιτούλα μας. Θα βάλουμε και άλλη όσο απελευθερώνεται ο χώρος. Σε λίγο θα είναι και οι πιτούλες μας έτοιμες και θα σας δείξουμε δύο τρόπους σερβιρίσματος, των παλιών και των νεότερων. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Εγώ θα σας δείξω τον παλιότερο τρόπο, σαν παλιότερος. Ψωμάκια, δύο σουβλάκια και λίγο λεμονάκι.
Αυτός είναι ο νεότερος τρόπος. Τζατζικάκι. Σουβλάκι. Αυτό. Λίγο κρεμμυδάκι με μαϊδανό. Και ντοματούλα. Έτοιμο το κολατσιό. Εγώ θα είπαμε θα δοκιμάσω αυτό που είναι παλιότερο. Εσύ με αυτό, Εγώ θα δοκιμάσω και τον παλιότερο τρόπο μετά. Κάνω 2-3. Καλός ο παλιός τρόπος, αλλά θα δοκιμάσω και από τον καινούριο. Πρόκειται για ένα φανταστικό σουβλάκι. Έχει απίστευτη γεύση. Είναι μαλακό, ζουμερό. Είναι ό,τι καλύτερο. Δοκιμάστε το όπως παλιά και με το ψωμάκι, αλλά και με την πίτα. Και λίγο κρασάκι. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας. Στην υγεία σας. Μοναδικό σουβλάκι, Γιώργο. Είχα χρόνια να δοκιμάσω τέτοια γεύση. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιώργη, τέλειο. Μπράβο. Εμείς συνεχίζουμε να τρώμε και με τα δυο χέρια και έχω να σας πω πως θα ακολουθήσουν και άλλα χοιρινά σουβλάκια με διαφορετικές γεύσεις, αλλά και σουβλάκι κοτόπουλο και άλλα σουβλάκια που σας τα κρατάμε για έκπληξη. Συντονιστείτε, γιατί η συνέχεια θα είναι συναρπαστική. Κάπου εδώ, κάπου εδώ. Εδώ καταλαβαίνεις τη γεύση διαφορετικά. Αυτά είναι σουβλάκια. Δική μου και ένα με τον καινούριο τρόπο. Και ένα και δυο. Όχι, ένα ακόμα το φάω.